Αυτό είναι χοντρικά το πλαίσιο της μουσουλμανικής θρησκείας, και αυτή η θρησκεία, εκτός των άλλων, και είναι ένα σημείο που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, προβλέπει με ποιο τρόπο μπορούν να συνυπάρχουν άπιστοι με πιστούς. Πιστοί φυσικά για τους μουσουλμάνους είναι οι μουσουλμάνοι. Άπιστοι είναι όλοι οι μη μουσουλμάνοι. Στο Κοράνι υπάρχουν προβλέψεις για το πώς λειτουργεί ένας ηγεμόνας μουσουλμάνος, ο οποίος βρίσκεται να διοικεί μια περιοχή στην οποία κατοικούν μουσουλμάνοι και μη μουσουλμάνοι, και προβλέπει πώς φέρεται στους μη μουσουλμάνους, δηλαδή στους απίστους. Αυτό μάλιστα δεν το προβλέπει μόνο το Κοράνι, το εφάρμοσε και ο ίδιος ο Μωάμεθ, ο οποίος για ένα διάστημα διοίκησε την πόλη της Μεδίνας και έτσι στην πράξη ακολούθησε κάποιες αρχές. Ποιες είναι αυτές οι αρχές? Χοντρικά στο Κοράνι, στον Ιερό Νόμο, δηλαδή στη Σαρία, προβλέπεται το εξής. Ένας μουσουλμάνος σε μια περιοχή η οποία διοικείται πολιτικά από τους μουσουλμάνους, οι μη μουσουλμάνοι, οι άπιστοι δηλαδή, μπορούν να υπάρχουν εφόσον είναι μονοθεϊστές. Στο Ισλάμ δεν είναι δυνατόν να γίνει δεκτός ο πολυθεϊσμός, θεωρείται η απόλυτη βλασφημία. Ιδιαίτερα προβλέπεται μεγαλόψυχη μεταχείριση για εκείνους τους μη μουσουλμάνους, τους απίστους, οι οποίοι είναι λαοί της βίβλου, δηλαδή έχουν ως ιερό τους βιβλίο την Παλαιά Διαθήκη, και ιερό βιβλίο έχουν οι Εβραίοι και οι Χριστιανοί, εκτός από τους μουσουλμάνους. Άρα προβλέπεται ότι για αυτές τις ομάδες, δηλαδή των Χριστιανών και των Εβραίων, θα υπάρχει η εξής πρόβλεψη, η εξής διοίκηση. Γίνεται η θρησκεία τους ανεκτή. Οι άνθρωποι αυτοί μπορούν να διατηρήσουν τους ναούς τους, τις συναγωγές τους, τις εκκλησίες τους, να διατηρήσουν τους ιερείς τους, την ιεραρχία της ιεροσύνης τους, το ιερατείο τους δηλαδή, επισκόπους, μητροπολίτες, ραββίνους στην πλευρά των Εβραίων, πατριάρχες κτλ. Όμως κατοικούν μέσα σε ένα χώρο στον οποίο εξορισμού η κυρίαρχη πολιτικά δύναμη αλλά και κοινωνικά είναι οι μουσουλμάνοι. Οι μουσουλμάνοι είναι πολίτες πρώτης κατηγορίας. Οι άπιστοι είναι ανεκτοί αλλά είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Αυτό σημαίνει ότι μέσα στον κόσμο του Ισλάμ, στον οποίο θα ζήσουν, πρέπει να έχουν ταπεινή συμπεριφορά, να μην προκαλούν, να μην παρουσιάζονται ως αυτάρεσκοι, οι ναοί τους να μην υπερέχουν των τζαμιών τα οποία κτίζονται, και τους δίνεται η δυνατότητα να διατηρήσουν την θρησκεία τους, αλλά να μην προκαλούν με αυτήν. Τι θα πει να μην προκαλούν με αυτήν? Στην πράξη, εφόσον μη μουσουλμάνοι κατοικούν κοντά με μουσουλμάνους, δηλαδή πιστούς, δεν πρέπει να χτυπούν, ας πούμε, οι χριστιανοί καμπάνες, διότι με το κτύπο της καμπάνας είναι σαν να λένε στους μουσουλμάνους ο δικός μου Θεός είναι σωστός, η δικιά μου θρησκεία είναι σωστή. Απαγορεύεται να έχουν σύμβολα εξωτερικά στις εκκλησίες τους, παραδείγματος χάρη οι χριστιανοί, διότι και με αυτόν τον τρόπο προκαλούν τους πιστούς. Επίσης δεν μπορεί ένας μη μουσουλμάνος να παντρευτεί μουσουλμάνα με κανένα τρόπο, επί ποινή θανάτου στους αιώνες αυτούς, τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα, δεν ξέρω, νομίζω ότι έχουν αλλάξει σε κάποιες μουσουλμανικές χώρες τα πράγματα. Τότε όμως ήταν επί ποινή θανάτου και για πολλούς αιώνες. Αντιθέτως, ένας πιστός, δηλαδή ένας μουσουλμάνος, μπορεί να παντρευτεί άπιστη, να ζήσουν μαζί χωρίς να αλλάξει αναγκαστικά η άπιστη τη θρησκεία της και να γίνει μουσουλμάνα, όμως τα παιδιά τους θα γίνουν οπωσδήποτε μουσουλμάνοι. Άλλη πρόβλεψη είναι εκείνη η οποία θεωρεί τους απίστους λιγότερο αξιόπιστους από τους πιστούς. Αυτό σημαίνει ότι σε μία δίκη
μεταξύ ενός πιστού και ενός απίστου η θέση του απίστου, δηλαδή του μη μουσουλμάνου, εφόσον γίνεται σε μουσουλμανικό δικαστήριο, πιθανότατα να είναι αδύναμη. Λέω πιθανότατα γιατί πολλές φορές έχει φανεί από τα έγγραφα ότι δικαστές μουσουλμάνοι, καδίδες δηλαδή, δικαιώνουν απίστους σε μια τέτοια συνάφεια. Αλλά καταρχήν υπάρχει μια ανισορροπία σε αυτό το ζήτημα. Επίσης υπάρχει ανισότητα στο θέμα των φόρων. Οι άπιστοι, επειδή γίνονται δεκτοί και ανεκτοί, η θρησκεία τους είναι λάθος, αλλά είναι ανεκτή από τον πιστό. Επειδή λοιπόν είναι ανεκτή από τον πιστό και εξακολουθεί να λειτουργεί μέσα στο χώρο των κυριαρχούμενων από τους μουσουλμάνους πολιτικά, θεωρούνται οι άπιστοι από τους πιστούς προστατευόμενοι. Δηλαδή οι πιστοί θεωρούν, οι μουσουλμάνοι, ότι προστατεύουν τους Εβραίους και τους Ορθοδόξους και τους Καθολικούς και τους Αρμένιους χριστιανούς δηλαδή που βρίσκονται στα εδάφη τους. Γι' αυτό και οι άνθρωποι αυτοί ονομάζονται τζιμί, που θα πει προστατευόμενος. Αυτοί οι ζημίδες, επειδή προστατεύονται από τους μουσουλμάνους, εξάλλου οι μουσουλμάνοι κάνουν τους πολέμους και υπερασπίζονται και τα εδάφη και τα λοιπά, πληρώνουν έναν φόρο για αυτή την προστασία που λέγεται τζίζιε. Κεφαλικός φόρος. Αυτόν τον πληρώνουν οι άντρες στην ενήλικη ζώνη της ζωής τους. Πληρώνουν λοιπόν ένα κεφαλικό φόρο. Αυτός ο κεφαλικός φόρος σημαίνει ότι ναι, δέχομαι, εγώ είμαι προστατευόμενος των μουσουλμάνων. Εκτός δε αυτού του φόρου τζίζιε, οι αγρότες, που ήταν τότε η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων, πληρώνουν έναν επιπλέον φόρο στο κράτος εφόσον είναι άπιστοι. Ένα χαράτς επί της γης. Είναι δηλαδή δύο φόροι που πληρώνονται επιπλέον, εφόσον πληρώνει κανείς, εφόσον είναι ζημί, δηλαδή προστατευόμενος, δηλαδή άπιστος. Αυτή είναι η θέση των απίστων. Και αυτό έπαιξε ρόλο στην εξέλιξη των Οθωμανών, όπως είπαμε, διότι αν προσέξατε, έτσι όπως είναι τα πράγματα στη μουσουλμανική θρησκεία, ένας μη μουσουλμάνος μπορεί να θεωρήσει ότι κατακτώμενος από έναν μουσουλμάνο, από μουσουλμανική δύναμη, θα εξακολουθήσει να έχει τους ιερείς του, τους ναούς του, έστω και χωρίς σύμβολα, έστω και χωρίς καμπάνες. Θα εξακολουθεί να έχει τους μητροπολίτες, τους ιερείς, τους επισκόπους, τους πατριάρχες, κάτι το οποίο στις φραγκοκρατούμενες περιοχές δεν ήταν καθόλου βέβαιο ότι θα μπορούσες να το έχεις. Αυτό λοιπόν είναι ένα από τα στοιχεία για τα οποία έπαιξαν ρόλο στο αίσθημα σχετικής καρτερίας και ηρεμίας με την οποία οι ανθενωτικοί για περίπου 200 χρόνια έλεγαν «Κάλιο του Τούρκου το σπαθί, παρά του Φράγκου το ψωμί». Προφανώς μέσα στο μυαλό τους ήταν καλύτερα να έχω την Ορθοδοξία μου ολόκληρη παρά μισερή, ταπεινωμένη και τσακισμένη και μη λειτουργούσα όπως συμβαίνει στις λατινοκρατούμενες περιοχές.